Πω, τι ωραία, αλλά αυτό το γραφείο πλέον είναι δικό μου. Μια και έχει φύγει ο πατέρα μου και τώρα μπορώ να κάτσω στα γραφεία και να κάνω ό,τι θέλω εδώ μέσα. Τι ωραίο γραφείο και τι ωραία καρέκλα. Τι τέλεια όταν οι γονείς σου είναι διακοπές και όλο αυτό το γραφείο του πατέρα μου θα είναι δικό μου για λίγο. Οχ, λογικά κάποιος έρχεται. Θα με μαλώσουν άμα με δουν εδώ. Τόσο εύκολο ήταν να μπω εδώ μέσα στο γραφείο. Ο διευθυντής αυτής της εταιρείας έχει τόσα χρήματα και είναι τόσο άρρωστος που δεν μπορεί να βάλει ούτε ένα φύλακα. Δεν υπάρχει κανένας εδώ πέρα. Ωραία. Μπορώ άνετα να κλέψω τα στοιχεία της εταιρείας και να τα δω στο αφεντικό μου. Τι, ποιος είναι αυτός? Λογικά είναι κάποιος κλέφτης και θέλει να κλέψει τα στοιχεία της εταιρείας του μπαμπά μου και να γίνει αυτός ο καλύτερος. Ποιος είναι εδώ πέρα? Βγες αμέσως έξω. Πρωτόρχης θα πει πολλά. Τι κάνεις εδώ με τον κόρισα? Δεν θα κλέψει τίποτα την εταιρεία του μπαμπά μου, παλοκλέφτη. Ωραία, ήρθαμε σε αυτή την εταιρεία εδώ. Θα γίνουμε πλούσιοι. Κύριε, κύριε, βοήθεια, βοήθεια, βοήθεια. Τι θέλεις, μικρή, άσε με. Όχι, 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 περιμένετε. Ένας κύριος προσπαθεί να κλέψει την εταιρεία του μπαμπά μου. Και εμένα τι με ενδιαφέρει, άσε με τώρα, έχω δουλειές. Όχι, χρειάζομαι βοήθεια. Ζήτα από τον πατέρα σου. Έχουν φύγει διακοπές. Δεν είναι δικό μου πρόβλημα. Σας παρακαλώ, να τους εκεί πέρα είναι. Είναι πολύ επικίνδυνος, έλα, έλα. Να, έλα. Πάρε καμιά αστυνομία, τι με θες εμένα? Θα με βοηθήσει ή όχι? Εντάξει, καλά, ίσως ξέρω ένα μέρος που μπορώ να σε πάω. Τώρα δώσε μου το πιστόλι και θα σε πάω. Καλά. Άντε, πάμε. Αχ, αφεντικό μου, το καλύτερο αφεντικό. Τι κάνει το καλύτερο αφεντικό του κόσμου? Τι έγινε, τελείωσες τόσο γρήγορα την αποστολή που σου έβαλα και όλας με επιτυχία? Τι, θα γίνουμε πλούσιοι, έφερες τα στοιχεία? Ξέρεις, υπάρχει ένα μικρότσικο προβληματάκι. Τι πρόβλημα πάλι? Πώς να το εξηγήσω, είναι πάρα πολύ περίεργη ιστορία. Πες μου ότι σε κυνηγάει κάποιος και είναι τώρα μαζί σου. Ναι, κάπως έτσι, αλλά δεν είναι κάτι, είναι ένα άτομο. Ωραία, τότε δώσε μου το πιστόλι και θα πάω εγώ να το πω τελειώσει αυτό το άτομο. Μα όχι, δεν χρειάζεται. Είναι πολύ άχρηστο άτομο. Με την έννοια ότι δεν μπορεί να μας κάνει κακό. Τι εννοείς, από στιγμή που σε ακολούθησε, άρα σημαίνει ότι μπορεί να μας κάνει κάτι κακό. Άντε, πήγαινε, αποτέλεσε το τότε μόνος σου. Δεν χρειάζεται, είναι παιδί. Παιδί, τι δουλειά έχει εδώ πέρα το παιδί και πώς κατάφερε να σε ακολουθήσει? Ξέρεις, κάτι έγινε και χρειάζεται βοήθεια. Οι γονείς της έχουν φύγει διακοπές και κάτι έχει γίνει. Και εμένα τι με ενδιαφέρει? Νομίζεις ότι είμαι καμιά babysitter? Όχι, εγκληματίες είμαστε. Σκέψου το λίγο. Το ξέρω ότι είμαστε και εγκληματίες, αλλά πρέπει να γίνουμε και λίγο άνθρωποι που είμαστε, επειδή πρέπει να έχουμε συνέστηση στους συνανθρώπους μας. Ναι, έχουμε συνέστηση, αλλά όχι όταν είμαστε στη δουλειά. Αυτή τη στιγμή εμείς προσπαθούμε να κλέψουμε μια εταιρεία και εσύ μου φέρνεις ένα παιδί. Τι θέλεις, να έρθει η αστυνομία εδώ πέρα και να καταλάβουν ότι είμαστε εγκληματίες? Όχι, έλα τώρα. Σε παρακαλώ, κατανόησε το. Τι είναι, κόρη σου και νοιάζεσαι τόσο πολύ? Τέλος πάντων, άντε, φέρτινα, θα τη βάλεις πάνω στο δωμάτιο και θα τσεκάρεις να μην έχει κανένα τσιπάκι, το κατάλαβες? Ναι, μάλιστα, μάλιστα, τώρα θα τη βάλω. Τι είναι αυτό το τόσο όμορφο πολύχρωμο σπίτι? Τι ωραία ροζ τύχη με μπλε χρώμα. Ακόμα είσαι εδώ, πήγαινε την μέσα σου είπα, δεν σου είπα να την αφήσεις εδώ. Μάλιστα, μάλιστα. Τι κάνει αυτή εδώ πέρα, Σταύρα, γιατί μιλάει τόσο άσχημα? Μη μιλάς έτσι, είναι το αφεντικό μου. Άντε πάνω είπα. Συγγνώμη. Έλα, ορίστε. Αυτό είναι το δωμάτιό σου. Εδώ θα ξαπλώνεις, εκεί θα κάθεσαι. Τις δουλάπες μην τις ανοίξεις με τίποτα, κατάλαβες? Καλά, εντάξει. Εντάξει, καλό δωμάτιο, αλλά... Γιατί κλαις, ρε? Τίποτα, απλά είδα αυτό το παιδικό δωμάτιο και θυμήθηκα τον πατέρα μου που είχε τόσα χρήματα, αλλά εγώ ποτέ δεν είχα ένα τόσο όμορφο δωμάτιο. Καλά, τέλος πάντων, δεν με νοιάζει τι σου θυμίζει. Πάντως να ξέρεις, σε αυτό το σπίτι κάθε μέρα ξυπνάμε από τις 6 ώρα και κάνουμε γυμναστική. Έλα. Τι? Καλά, τι έπαθες? Ωραία, έλα πες, τι θες, κάνα παιχνίδι να σου φέρω? Όχι, δεν χρειάζομαι παιχνίδι, απλά θέλω κάπου να κρυφτώ. Άρα θες να παίξουμε κρυφτό? Τι, αλήθεια, θα παίξεις κρυφτό μαζί μου? Όχι βέβαια, πας καλά, είμαι serial killer, δολοφόνος και γενικά εγκληματίας. Οπότε τι να παίξω με ένα παιδάκι κρυφτό? Καλά, εντάξει. Πω, να, κοίτα, εδώ, παιχνίδια.
κράτα. Παίξε εσύ. Εγώ πάω να κάνω τις δουλειές μου και μετά έλα να παίξουμε κρυφτό. Εντάξει, ευχαριστώ. Αφεντικό, μήπως θα μπορούσες να δεις ποιοι ακριβώς την κυνηγάνε για να είναι ασφαλής? Άλλη δουλειά δεν έχω, άσε με τώρα. Έλα, σε παρακαλώ. Καλά, εντάξει, θα το κάνω. Τι έγινε, μας τελείωσε η πορτοκαλάδα? Αφού συνέχεια την πίνεις. Τέλος πάντων, βρήκα εδώ πέρα, λέει ότι κανένας δεν είναι από πίσω της, τέλος πάντων. Πώς γίνεται αυτό, αφού ο πατέρας της έχει ολόκληρη την εταιρεία? Ήτανε μια συμμορία, αλλά αυτή η συμμορία ό,τι και να κάνει, μετά δεν ξέρω πώς, τα διαγράφει όλα και δεν μπορείς ποτέ να δεις τι έκανε. Τέλος πάντων, έτσι κι αλλιώς αυτό δεν μας ενδιαφέρει. Εμάς μας ενδιαφέρει να πάμε στην εταιρεία του πατέρα της και να κλέψουμε τα στοιχεία για να γίνουμε εμείς πλούσιοι. Καλά, μάλιστα, εντάξει. Έτσι κι αλλιώς αφού θα πάω εκεί για τα στοιχεία, θα κανονίσω και αυτή τη συμμορία. Λοιπόν, βαρέθηκα πάνω από αυτά τα παιχνίδια που μου έδωσες και ήθελα να δω τι κάνετε εσείς εδώ. Τι ώρα κουτί! Πες μου ότι εδώ πέρα έχεις όλα τα μαχαίρια που είσαι εγκληματίας, δείτε! Δεν τα πειράζουμε αυτά. Καλά, αλλά θα με μάθετε να πυροβολά. Και επίσης, όταν σκοτώνετε τους ανθρώπους, δεν νιώθετε τύψεις. Ή και τους σκοτώνετε με όπλα. Ή βασικά πώς αλλιώς να τους σκοτώνετε, αλλά δεν είναι τόσο τέλειο. Να σου πω, αρχίζει να μου σπάει τα νεύρα. Αντεμάζεψε έτοιμα. Καλά, εντάξει, απλά μιλάει καλέ, δεν κάνει κάτι. Καλά, δεν μπορώ να σου μάθω πώς να πυροβολάς βέβαια, αλλά μπορώ να σου βάλω μια μικρή αποστολή. Τι αποστολή? Αυτό είναι το γκλέφτη που πήγε να πάρει τα στοιχεία του μπαμπά μου, το σπάσει στο ξύλο. Ναι, μπορώ, εγώ ξέρω box. Όχι κάτι τέτοιο, αυτά τα κάνω εγώ. Θέλω να πάω στο σούπερ μάρκετ να μου αγοράσει μια πορτοκαλάδα. Τι είναι αυτό, με δουλεύεις? Αυτό είναι πάρα πολύ απλό και χαζό. Εγώ θέλω να γίνω σαν εσάς. Καλά, εντάξει, πω. Το ξέρω ότι δεν έπρεπε να σε εμπιστευτώ. Θα πάω εγώ. Όχι, εντάξει, θα πάω. Λογικά έτσι, μάλλον προσπαθεί να με ελέγξει αν έχω τις ικανότητες. Εντάξει, θα πάω. Ναι, ακριβώς. Σε περίπτωση που γίνει κάτι, με παίρνεις τηλέφωνο. Εντάξει, το ξέρω, εύκολη αποστολή είναι. Βασικά ξέρεις κάτι, άμα πάθω κάτι, κράτα αυτό για ενθύμιο. Καλά. Γεια. Λες και πραγματικά είναι κόρη σου. Έλεος, εμείς εγκληματίες είμαστε, όχι γονείς, τέλος πάντων. Εντάξει ρε αφεντικό, μπορεί να μου τα έδωσε έτσι απλά για να με ευχαριστήσει. Έτσι κι αλλιώς δεν τα χρειάζομαι, μπορώ τώρα να τα πετάξω. Αλήθεια, δεν τα πέταξετε αυτή τη στιγμή? Πιο μετά, άστο να μην το παρατηρήσει. Καλά, εντάξει, οκ, okay, δικαιολογίες. Πώς δεν μπόρεσες να πάρεις τα χαρτιά από αυτή την εταιρεία, έλεος? Δεν έπρεπε να είναι κανείς. Πανεύκολη είναι αυτή η δουλειά. Δεν με νοιάζει, ξαναπήγαινε. Αυτή την εταιρεία πρέπει να την κλέψουμε. Τέλος. Γεια. Πρόσχε λίγο εσύ μικρή. Εσύ να προσέχεις. Τι εγώ να προσέχω? Εσύ περνάς και με χτυπάς. Και πώς μιλάς έτσι? Έτσι μιλάω, τι πρόβλημα έχεις? Δεν σε έχουν μάθει γονείς τρόπους? Όχι, δεν με μάθανε, είναι διακοπές. Καλά. Έλεος αυτά τα παιδιά της σημερινής γενιάς. Τι, εγώ θα κάτσω να ψάξω εδώ πέρα χαρτιά εγώ με το εκτελεστικό σου όργανο? Εγώ μονάχα σκοτώνω, χτυπάω, κλέβω γενικότερα. Και καλά, εντάξει τώρα, αφού είναι τόσο σημαντικά, δεν έχω άλλη επιλογή. Ακίνητος! Πέτα το όπλο σου, δώσ' το εδώ. Ω, να ξέρεις με ποιο μπλέκεις. Είμαι ο τελευταίος που θα ήθελες να σκοτώσεις. Μη τολμήσεις και πειράξεις το κοριτσάκι, κατάλαβες? Ποιο κοριτσάκι ρε? Εγώ για κάτι χαρτιά ήρθα εδώ πέρα, όχι για ένα κορίτσι. Και εσύ για ποιο λόγο ήρθες εδώ πέρα, Για το κοριτσάκι, κατάλαβες? Άμα την πειράξετε, σας έθαψα. Εγώ δεν ήρθα εδώ για κάποιο κοριτσάκι. Λοιπόν, άφησε το όπλο σου κάτω, πήγαινε στο κοριτσάκι σου και άφησε με εμένα να ολοκληρώσω τη δουλειά μου. Καλά. Πήγαινε. Θα μπορείς να με γιώσεις εσύ κάτω, ξέρεις. Ναι, εντάξει. Ωχ, αυτό παίζει να είναι το τηλέφωνο μου. Ποιος να είναι? Μάλλον θα είναι το αφεντικό μου. Για βγάλω το λίγο να του μιλήσω. Όχι. Ανοιχτή ακρόαση. Καλά. Άνοιξε μου την πόρτα. Έχω έρθει στο γραφείο. Έχω φέρει κι άλλα στοιχεία. Λυπάμαι, έχουμε ένα πρόβλημα. Κάποιος με έχει δέσει εδώ πέρα και δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Τι να σε έχει δέσει? Να σου πω, εσείς δεν θα πειράξετε κανένα στο κοριτσάκι, καταλάβατε? Άντε τώρα. Έκανες τη λάθος κίνηση και τις απάντησες. Τι εννοείς? Εννοώ πως με αυτό που έκανες έχουμε μπλέξει και οι δυο μας. Αυτός που έχει μπλέξει είναι εσύ, κατάλαβες? Later. Πού είναι αυτός που μίλαγε στο κινητό? Με έδεσε και έφυγε. Και τι ήθελε? Κάτι για ένα κοριτσάκι μου λέγε, δεν μπορώ να καταλάβω τι ήθελε ακριβώς. Κοριτσάκι, λογικά έλεγε για την κόρη, το αφεντικό αυτό του γραφείου. Αυτή
χρειαζόμαστε όντως. Αυτή θα ξέρει πολλά στοιχεία. Έλεος, τι έκανες, γιατί τον άφησες, πώς μπορούσες. Αφού αυτή τώρα θα τη χρειαστούμε πάρα πολύ. Και γενικά δεν ξέρω καν ποιος ήταν αυτός που την έψαχνε. Μπορεί και αυτοί να θέλουν να κλέψουν αυτό το γραφείο, αφού αυτή και σε εμπόδισε. Λοιπόν, από τώρα έχεις καινούργια αποστολή. Πρέπει να πιάσεις την κόρη του αφεντικού. Άλλη δουλειά τώρα δεν είχα πραγματικά. Αλλά τέλος πάντων, ξέδεσέ με να τελειώνουμε. Λοιπόν, για αυτή τη δουλειά και θα σε πληρώσω παραπάνω, αλλά και θα κάνεις ό,τι σου πω. Οπότε, τώρα θα σε εξαιρέσω και θα πάμε να τη βρούμε. Και πώς λες να τη βρούμε, μπορεί να είναι οπουδήποτε σε αυτόν τον κόσμο. Ξέρω ένα μέρος που μπορεί να είναι. Για πες μου, σας έχει πιάσει ποτέ η αστυνομία? Προσωπική ερώτηση. Ναι, αλλά εγώ θέλω να μάθω, με ενδιαφέρει. Και επίσης αυτά τα όπλα πώς τα χρησιμοποιείτε, θα μου μάθετε και εμένα. Είσαι ακόμα μικρή. Όπα, όχι, όχι, οι εγκληματίες δεν αγκαλιάζονται ποτέ. Σου έχω όμως κάποια καλά νέα. Αυτός που σε πείραζε δεν θα σε ξαναπεράξει ποτέ. Τι, όντως? Κάποιος ήρθε. Τι, ποιος είναι? Εγώ δεν φώναξα κανέναν, ναι. Για ετοιμάσου, ετοιμάσου το πιστόλι σου. Μπορεί να είναι εχθροί μας. Για να δούμε ποιος είναι. Τους ξέρω, γρήγορα πάνω, γρήγορα, γρήγορα, πάνω. Γρήγορα, γρήγορα. Πρέπει να κλειστείς. Γεια σας, τι θέλεις? Έλα, μην είσαι τόσο κακιά, καιρό έχουμε να τα πούμε. Βλέπω εδώ πέρα είναι και ο δικός σου βοηθός. Γιατί δεν τον φέρνεις, πού είναι? Α, δεν είναι εδώ. Απλά έχει αφήσει τα πράγματά του. Έλα, ποιον κοροϊδεύεις? Άντε, πες, πού είναι το κοριτσάκι? Εγώ μόνο αυτήν θέλω και τίποτα άλλο. Ξέρεις τη σχέση μου με τα παιδιά. Δεν τα πάω τα παιδιά. Γι' αυτό δεν είναι εδώ. Αλήθεια? Άρα δεν έχεις πρόβλημα ο βοηθός μου εδώ να ψάξει λίγο το σπίτι? Τι, πάλι εγώ? Ναι, ποιος άλλος, γρήγορα. Όχι, εντάξει, δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ας πάει. Τι, όντως πιστεύεις ότι δεν θα ψάχνουμε κι εμείς τα στοιχεία από αυτήν την εταιρεία? Δεν είσαι η μόνη έξυπνη εδώ. Α, δηλαδή ήσασταν εσείς αυτοί που δεν μπορούσε να εντοπίσω στο λάπτοπ μου. Κατάλαβα. Δεν έχει κανένα. Έλεος. Τζάκα φύγα πάνω. Μάλιστα. Καλά. Ευχαριστούμε τότε. Φεύγουμε. Τι, πιστεύεις ότι δεν είναι κανένας εκεί? Να πω την αλήθεια, πιστεύω ότι κάποιος κρύβεται εκεί μέσα, απλώς δεν τους βρήκα. Ωραία, άρα θα μείνουμε εδώ να τους παρακολουθήσουμε. Τι έγινε, έφυγαν? Πάλι καλά. Πάλι καλά, ε! Ναι, έφυγαν! Αλλά εσύ άμα δεν έχεις καταλάβει, μου έχεις καταστρέψει όλο το business! Με αυτό εδώ πέρα το κοριτσάκι από πίσω σου να τρέχει συνέχεια. Τι, πού είναι οι γονείς σου να σε προσέξουν, κοριτσάκι? Κάθεσαι και μας κατατρέφεις εδώ πέρα όλη την επιχείρησή μας. Άντε! Εντάξει, αφεντικό, δεν χρειάζεται να μιλάς και τόσο άσχημα. Να μην μιλάω τόσο άσχημα μετά από όλο αυτό που έχεις κάνει. Μας ενδιαφέρει εμάς αυτό το μικρό κοριτσάκι? Όχι, εμάς μας ενδιαφέρει να πάρουμε τα στοιχεία και να γίνουμε πλούσιοι. Αυτό μας ενδιαφέρει. Όχι. Τι έγινε, θα κλάψεις τώρα? Κλάψε, κλάψε! Ε, ωραία! Άμα σας έχω καταστρέψει τα πάντα, τότε να φύγω! Άντε! Μα δεν χρειαζόταν όλο αυτό! Τι έγινε, την λυπάσαι? Ε, τότε πήγαινε από πίσω της! Later. Κάτι πολύ ώρα λυπεί. Αρχίζω να ανησυχώ. Σιγά το πράγμα, θα γυρίσει λογικά. Ναι? Λοιπόν, Νάτσι, το κορίτσι είναι σε εμάς. Φέρε τα γυαλιά της και τέλος. Καλά! Τι! Είναι σε αυτούς! Την πήρανε! Πρέπει κάτι να κάνουμε! Καταπληκτικά! Τώρα πήγαινε και σώσε την! Αλλά αυτή τη φορά να έχεις τελειώσει την δουλειά σου ολοκληρωτικά! Άντε πήγαινε, δεν έχουμε πολύ χρόνο! Αφήστε με! Τώρα θα έρθουν οι άλλοι και θα με σώσουνε! Δεν μας ενδιαφέρει να σώσουνε! Εμείς μόνο τα γυαλιά σου χρειαζόμαστε, τα οποία έμαθα ότι έχουν πολλά στοιχεία με τα οποία θα μπορέσουμε να κλέψουμε την εταιρεία του μπαμπά σου. Έλα μωρέ και εσύ τώρα, μας έχεις πάει στα νεύρα εδώ πέρα, γιατί να μην την κάνουν πολύ απλά έτσι? Πας καλά, τι λες, τη χρειαζόμαστε ζωντανή και θέλουμε και τις πληροφορίες από τον πατέρα της. Δεν με ενδιαφέρει τι λέτε, τώρα θα έρθουν οι άλλοι και θα με σώσουν, εντάξει? Τέλος, φτάνει, μη μιλάς. Εσύ καλύτερα πες μας πού είναι τα γυαλιά σου. Τι τα θες τα γυαλιά μου? Έλεος με αυτά τα γυαλιά και οι δύο. Λες και παίζαμε τίποτα παιδάκια στο νηπιαγωγείο κάνετε με αυτά τα γυαλιά μου. Αυτό ακριβώς τα χρειαζόμαστε αυτά τα γυαλιά. Να κοίτα, κι αυτός είναι τόσο χαζός που δεν ξέρει καν γιατί χρειάζεται τα γυαλιά μου. Τι τα χρειαζόμαστε? Αυτά τα γυαλιά περιέχουν ένα τσιπάκι το οποίο περιέχει διάφορες πληροφορίες για την οικογένειά σου, για την εταιρεία τις οποίες τις χρειαζόμαστε εμείς και πολλά λεφτά. Τέλος λοιπόν, εσύ πρόσχε την εδώ και εγώ φεύγω. Να περιμένουμε να έρθει αυτός με τα γυαλιά. A few moments later. Λοιπόν, για άκουσε με σιγαλά. Θα πάω να πιω λίγο νερό. Μη φύγεις από εδώ πέρα, θα γίνει χαμός. Καλά, τι άκουσες,
εγκληματίας, πάει να πιει νερό, δεν φοβάται ότι μπορώ να πάω πουθενά. Εδώ είσαι, ναι. Έλα γρήγορα. Έλα, βοήθεια. Θα φύγουμε από εδώ. Να πάτε πουθενά. Άμα μας αφήσεις, θα σε πληρώσω τα διπλάσια. Δεν σε πιστεύω. Ναι, όχι, αλήθεια λέει. Και αυτή το αφεντικό σου δεν σου φέρει δωρεά. Λοιπόν, θα σε πληρώσουμε διπλάσια. Καλύτερα να είσαι στη δικιά του συμμορία, είναι πολύ καλύτερη. Εντάξει. Έχεις δίκιο. Πληρώνουν καλύτερα εκεί πέρα στη συμμορία σας. Θα έρθω μαζί σας. Εσείς τελεύθερη να φύγετε. Ωραία. Πάμε. Τι όντως θα τον πάρετε στη συμμορία σας? Όχι, πας καλά. Τόσα χρόνια δουλεύα μαζί του και είναι πολύ χαζός. Θα πιστεύει όλα. Καλά. Τι κάνεις εσύ εδώ πέρα, πού είναι το κορίτσι? Τους άφησα να φύγουνε. Πας καλά, πώς μπορούσες? Έχανε μια καλύτερη συμμορία, η οποία πληρώνουν καλύτερα. Σαν αντίθεση με εσένα που σε μισώ. Δηλαδή, θέλεις να παρατήσεις τη δικιά μου συμμορία και να πας στη δικιά τους? Αυτό ακριβώς. Άντε, τα λέμε τώρα. Καλά, άμα όντως νομίζεις ότι θα σε πάρουνε. Και βέβαια θα με πάρουνε. Ναι, σίγουρα. Όλοι ξέρουν πόσο χαζός είσαι. Δεν θα σε πάρει κανένας και απλά θα μείνεις άνεργος. Έκανες μεγάλο λάθος που αποφάσισες να φύγεις. Αλλά ό,τι θέλεις.